Παρατηρώντας τον νυχτερινό ουρανό, αν ένα αστέρι με φαινόμενο μέγεθος είναι 1 στην κλίμακα λαμπρότητας του ύπαρχου, το έχουμε μελετήσει με τη μέθοδο της αστρικής παράληξης του Αρίσταρχου ότι απέχει από εμάς έστω στο 1 παρσέκ, τότε από τον νόμο του αντίστροφου τετραγώνου, η φαινόμενη λαμπρότητά του 10 φορές πιο μακριά, δηλαδή στα 10 παρσέκ, ή αλλιώς η απόλυτη λαμπρότητά του θα είναι ίση με συν 6, δηλαδή το αστέρι αυτό θα φαίνεται 100 φορές πιο αμυδρό. Και αν μεταβάλει περιοδικά τη λαμπρότητά του έστω κάθε 10 μέρες, τότε αν υπάρχει κάποιος άλλος λίγο πιο μακρινός αστέρας με την ίδια περιοδικότητα στη λαμπρότητά του και με φαινόμενο μέγεθος έστω στο συν 3,7, που με τη μέθοδο της αστρικής παράλλαξης έχει μετρηθεί στα 3,2 παρσέκ μακριά από τη Γη, τότε η απόλυτη λαμπρότητά του, δηλαδή η φαινόμενη λαμπρότητά του στα 10 παρσέκ ή 3 φορές πιο μακριά, θα είναι και αυτού ίση με συν 6. Και αν υπάρχουν και άλλοι ακόμα πιο μακρινοί αστέρες, σε μια απόσταση όμως που μπορούμε με τη μέθοδο της αστρικής παράλλαξης να μετρήσουμε πόσο απέχουν από εμάς και με φαινόμενη λαμπρότητα πολύ πιο αμυδρή, οι οποίοι μεταβάλλουν τη λαμπρότητά τους με την ίδια περιοδικότητα, τότε αν υπολογίσουμε από τον νόμο του αντίστροφου τετραγώνου πώς θα φαίνονται στα 10 παρσέκ, θα διαπιστώσουμε πως και αυτοί διαθέτουν την ίδια απόλυτη λαμπρότητα με τους προηγούμενους δύο αστέρες, δηλαδή ίση με συν 6. Συμπεραίνουμε λοιπόν πως υπάρχει άμεση σχέση μεταξύ της περιοδικότητας στη λαμπρότητα ενός αστέρα και του απόλυτου μεγέθους του. Άρα, αν παρατηρήσουμε τέτοιους κυφίδες με παρόμοια περιοδικότητα στη λαμπρότητα σε αποστάσεις που εκεί πλέον δεν μπορούμε να κάνουμε τριγωνισμό, τότε εφόσον με αυτή την περιοδικότητα γνωρίζουμε πως το απόλυτο μέγεθός τους είναι στο συν 6, τότε από τη διαφορά της φαινόμενης λαμπρότητάς τους εκεί με τη γνωστή τιμή της απόλυτης λαμπρότητας και τον νόμο του αντίστροφου τετραγώνου, μπορούμε να υπολογίσουμε πόσο οι αστέρες αυτοί απέχουν από εμάς. Οπότε με αυτόν τον νέο τρόπο μπορούμε να μετρήσουμε αποστάσεις αστεριών κυφίδων που φιλοξενούνται σε γαλαξίες που απέχουν έως και 56 εκατομμύρια έτη φωτός μακριά από τη Γη. Και επειδή εντός των γαλαξιών αυτών, αλλά και εντός γαλαξιών οι οποίοι βρίσκονται πολύ πιο μακριά, σχεδόν ως την άλλη άκρη του παρατηρήσιμου σύμπαντος, έχουμε παρατηρήσει επιπλέον και διάφορες εκρήξεις στο εσωτερικό του συγκεκριμένων ουράνιων αντικειμένων, δηλαδή υπερκενοφανών τα οποία διαθέτουν χαρακτηριστική καμπύλη φωτεινότητας σε σχέση με την πάροδο του χρόνου, άρα και όλα την ίδια απόλυτη λαμπρότητα παντού, τότε πάλι με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή από τη διαφορά της μέγιστης φαινόμενης λαμπρότητάς τους από τη στιγμή της έκρηξης με τη γνωστή τιμή της απόλυτης λαμπρότητας και τον νόμο του αντίστροφου τετραγώνου, μπορούμε να υπολογίσουμε την απόστασή τους από τη Γη. Και από τη σύγκριση της απόστασης από τη Γη αυτών των τυπικών κεριών με την ταχύτητα μέσω του φαινομένου Doppler του εκάστοτε γαλαξίου που τα φιλοξενεί, προκύπτει και η τιμή της παραμέτρου του Hubble που συσχετίζει την ταχύτητα ενός γαλαξία με την απόστασή του. Οπότε, γνωρίζοντας την τιμή της παραμέτρου του Hubble και την ταχύτητα ενός γαλαξία, μπορούμε πλέον από τη σχέση του Hubble να μετρήσουμε αποστάσεις ουράνιων αντικειμένων που δεν διαθέτουν χαρακτηριστικά κυφίδες supernova 1α, όπως ένα κβάζαρ για παράδειγμα, ή όπως κάποιοι πολύ μακρινοί γαλαξίες, οι οποίοι είτε δεν φιλοξενούν τυπικά κεριά εντός τους, είτε με την τεχνολογία που διαθέτουμε, λόγω των τεραστίων αποστάσεων που βρίσκονται, δεν μπορούμε ακόμα να τα εντοπίσουμε. Πράγματι, το 2024, με τη βοήθεια μιας ειδικής near infrared κάμερας του διαστημικού τηλεσκοπίου James Webb, η οποία μελετά το φάσμα της ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας μεταξύ 600 νανομέτρων και 5 μικρομέτρων, ανακαλύφθηκε ο γαλαξίας James Webb Space Telescope Advanced Deep Extragalactic Survey GSZ-14, χωρίς να έχουμε παρατηρήσει ακόμα να φιλοξενεί εντός του κάποιο γνωστό τυπικό κερί και με μοναδικούς μας γνώμονες, πρώτον την ταχύτητά του, η οποία από τη φασματοσκοπία και το φαινόμενο Doppler μετρήθηκε κοντά στα 299.000 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, και δεύτερον την παράμετρο Hubble, η οποία από τη μελέτη χιλιάδων κυφίδων και εκατοντάδων υπερκενοφανών τύπου 1α έχει μία τιμή σήμερα κοντά στα 72 χιλιόμετρα ανά δευτερόλεπτο ανά μεγαπαρσέκ, βρήκαμε πως απέχει από εμάς περίπου 13,4 δισεκατομμύρια έτη φωτός, καθιστώντας το μέχρι στιγμής το πιο μακρινό αντικείμενο του παρατηρήσιμου σύμπαντος. Αυτό ήταν το βίντεο και αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή για να μην χάνετε τα επόμενα ταξίδια.